Υδροχόε, άκου προσεκτικά. Αν παρακολουθείς αυτό το βίντεο πριν από τη νέα σελήνη στις 20 Δεκεμβρίου, δεν είναι τυχαίο. Η ψυχή σου αισθάνεται κάτι που ο νους σου δεν έχει ακόμη επεξεργαστεί πλήρως. Μια αναβάθμιση του πεπρωμένου σου, μια αλλαγή τόσο ισχυρή που θα ξαναγράψει το επόμενο κεφάλαιο της ζωής σου για μέρες. Νιώθεις μια εσωτερική έλξη, μια παράξενη ένταση, ένα ήσυχο ψίθυρο που σου λέει: κάτι μεγάλο έρχεται. Δεν το φαντάζεσαι. Αυτή η νέα σελήνη σηματοδοτεί μια κοσμική επανεκκίνηση, μια πνευματική ενεργοποίηση και μια από τις πιο σημαντικές χρονικές στιγμές της χρονιάς σου. Τις επόμενες ώρες, το σύμπαν σε προετοιμάζει για μια μεταμόρφωση που θα σε οδηγήσει σε σκοπό, σαφήνεια και υψηλότερη ευθυγράμμιση. Σήμερα, θα ανακαλύψετε τα 7 ακριβή σημάδια που αποδεικνύουν ότι η αναβάθμιση του πεπρωμένου σας έχει ήδη αρχίσει. Ας ξεκινήσουμε. Υδροχόε, το πρώτο σημάδι ότι η αλλαγή της νέας σελήνης στις 20 Δεκεμβρίου ενεργοποιείται στη ζωή σας είναι απλό, αλλά αδύνατο να αγνοηθεί. Η ενέργειά σας αισθάνεται εντελώς διαφορετική, σχεδόν αγνώριστη σε σύγκριση με πριν από μια εβδομάδα. Είναι σαν το πνεύμα σας να ξύπνησε πριν από το σώμα σας. Μπορεί να νιώθεις πιο ευαίσθητος στα συναισθήματα, πιο διαισθητικός από το συνηθισμένο, πιο προσεκτικός στα σημάδια και τα μηνύματα, πιο εύκολα εξαντλημένος από την αρνητικότητα, πιο εμπνευσμένος στις πιο περίεργες στιγμές. Είναι μπερδεμένο γιατί εξωτερικά δεν συνέβη τίποτα σημαντικό, αλλά εσωτερικά όλα αναδιατάσσονται. Αυτό που νιώθεις δεν είναι τυχαίο. Είναι η ψυχή σου που βυθίζεται σε ένα νέο πεδίο δονήσεων, μια υψηλότερη συχνότητα που σε προετοιμάζει για μια τεράστια ενεργειακή αναβάθμιση. Σκεφτείτε το σαν εγκαθιστάτε ένα εντελώς νέο λειτουργικό σύστημα μέσα στο πνεύμα σας. Κάνετε επανεκκίνηση από μέσα προς τα έξω. Παλιά σας ταυτότητα, η εκδοχή του εαυτού σας που κρατούσε τον πόνο του παρελθόντος, τους φόβους του παρελθόντος, τους περιορισμούς του παρελθόντος, δεν μπορεί να υπάρχει στην ενέργεια στην οποία εισέρχεστε. Έτσι, το σώμα, το μυαλό και τα συναισθήματά σας αναπροσαρμόζονται για να ταιριάξουν με τη χρονική γραμμή στην οποία μεταβαίνετε. Γι' αυτό μπορεί να παρατηρήσετε ότι ξυπνάτε σε ασυνήθιστες ώρες, σαν κάτι να σας καλεί. Τα συναισθήματα σας χτυπούν σε απροσδόκητα κύματα, βαθιά, ξαφνικά, καθαριστικά. Ορισμένοι άνθρωποι δεν αισθάνονται πλέον συντονισμένοι μαζί σας. Το σώμα σας αισθάνεται ελαφρύ τη μια στιγμή και παράξενα βαρύ την επόμενη. Η διαίσθησή σας είναι πιο δυνατή από το λογικό σας μυαλό. Λαχταράτε τη σιωπή, τη μοναξιά ή τη φύση περισσότερο από ποτέ. Αυτό δεν είναι αστάθεια. Είναι καθαρισμός. Υδροχόε, ο πλανήτης που σε κυβερνά, ο ουρανός, είναι ο πλανήτης των αφυπνήσεων, των ανακαλύψεων και των ριζικών αλλαγών στο πεπρωμένο. Όταν η νέα σελήνη ευθυγραμμίζεται με αυτή την επαναστατική ενέργεια, προκαλεί αυτό που μπορεί να περιγραφεί μόνο ως κβαντικό δονητικό άλμα. Το εσωτερικό σου τοπίο αναδιατάσσεται. Οι σκέψεις σου αλλάζουν. Οι συναισθηματικές σου αντιδράσεις αλλάζουν. Οι προτεραιότητές σου αλλάζουν. Τα όρια σου ενισχύονται. Η αυτοπεποίθησή σου ξαναχτίζεται από ένα βαθύτερο σημείο. Η ταυτότητά σου εξελίσσεται με την ταχύτητα του φωτός. Και εξαιτίας αυτού, μπορεί να νιώθεις σαν να είσαι παγιδευμένος ανάμεσα σε δύο κόσμους. Στέκεσαι με το ένα πόδι στην παλιά χρονική γραμμή και το άλλο στο νέο. Αυτό δημιουργεί μια παράξενη εσωτερική αίσθηση τεντώματος, σαν δύο στρώματα του πνεύματός σου να απομακρύνονται σιγά σιγά το ένα από το άλλο. 7. Παλιά εκδοχή του εαυτού σου ξεθοριάζει. Η νέα εκδοχή ενεργοποιείται. Κατά τη διάρκεια κάθε νέα σελήνης, το ενεργειακό σου πεδίο γίνεται πιο ανοιχτό και δεκτικό. Αλλά αυτή η νέα σελήνη είναι διαφορετική. Δεν ανοίγει απλώς μια πόρτα. Σε οθεί να περάσεις από αυτήν. Απορροφάς κοσμικές πληροφορίες, πνευματικά μηνύματα, διαισθητικές οθήσεις και λεπτές εσωτερικές αλλαγές που σε προετοιμάζουν για κάτι σημαντικό. Γι' αυτό μπορεί να νιώθεις αποσυνδεδεμένος από το φυσικό κόσμο και πιο συνδεδεμένος με το πνευματικό κόσμο. Το ανώτερο εαυτό σου αναλαμβάνει την ηγεσία. Τώρα, το σύμπαν δεν σε προετοιμάζει απλώς για μια αλλαγή. Η αλλαγή έχει ήδη αρχίσει. Αυτή η νέα, άγνωστη ενέργεια μέσα σας, αυτή η ξαφνική συναισθηματική διάβγεια, αυτή η εσωτερική μεταμόρφωση, είναι η πρώτη και πιο ξεκάθαρη απόδειξη ότι μια τεράστια αναβάθμιση του πεπρωμένου σας απέχει μόνο λίγες ώρες. Υδροχόε, εμπιστευτείτε το συναίσθημα. Το πνεύμα σας ξέρει αυτό που το μυαλό σας ακόμα προσπαθεί να καταλάβει. Υδροχόε, το δεύτερο σημάδι της αλλαγής του πεπρωμένου σας με τη νέα σελήνη στις 20 Δεκεμβρίου είναι κάτι που πιθανόν έχετε ήδη παρατηρήσει και είναι πιο πνευματικό από μικρόν με τόνο, τι συνειδητοποιείτε. Ξαφνικά θέλεις να καθαρίσεις, να επαναφέρεις, να αναδιοργανώσεις ή να αλλάξεις τα πάντα γύρω σου. Αυτή η παρόρμηση έρχεται από το πουθενά. Μπορεί να βρεθείς να αναδιατάσσεις τα έπιπλα μόνο και μόνο για να νιώσεις διαφορετικά, να πετάς αντικείμενα που κρατούσες για χρόνια, να διαγράφεις μηνύματα, φωτογραφίες ή παλιές συνομιλίες, να απομακρύνεσαι από ανθρώπους που σε εξαντλούν,
να καθαρίζεις το δωμάτιό σου ή το γραφείο σου σε περίεργες ώρες, να σχεδιάζεις μεγάλες αλλαγές με ασυνήθιστη σαφήνεια και ένταση. Επιφανειακά, μοιάζει με παραγωγικότητα, αλλά πνευματικά είναι προετοιμασία. Πριν από μια σημαντική αλλαγή στο πεπρωμένο σου, ειδικά κατά τη διάρκεια μιας ισχυρής νέας σελήνης, το σύμπαν αρχίζει να καθαρίζει το φυσικό σου χώρο, ώστε να μπορεί να επεκταθεί ο ενεργειακός σου χώρος. Η ψυχή σου στέλνει ένα πολύ σαφές μήνυμα. Κάνε χώρο για τη νέα εκδοχή του εαυτού σου. Υδροχόε, το ενεργειακό σου πεδίο αυξάνεται. Κυριολεκτικά ξεπερνάς το περιβάλλον σου συναισθηματικά, διανοητικά, πνευματικά και ακόμη και σωματικά. Γι' αυτό μπορεί να νιώσεις ξαφνικά ότι τα παλιά σου αντικείμενα φέρουν βαριά ενέργεια. Ορισμένα δωμάτια σας φαίνονται άβολοι στάσιμα, νιώθετε την ανάγκη να πετάξετε τα άχρηστα αντικείμενα που κάποτε αγνοούσατε, επιθυμείτε ανοιχτούς χώρους, καθαρό αέρα και νέες ρουτίνες, νιώθετε την ανάγκη να απλοποιήσετε ολόκληρο τον τρόπο ζωής σας. Δεν πρόκειται για μινιμαλισμό. Πρόκειται για πνευματική ευθυγράμμιση. Μια αναβάθμιση του πεπρωμένου απαιτεί κενό χώρο. Χώρο για νέες ιδέες, νέους ανθρώπους, νέες ευκαιρίες και νέα ενέργεια να μπουν στη ζωή σας. Αν ο χώρος είναι γεμάτος, η ευλογία δεν έχει που να προσγειωθεί. Έτσι, το πνεύμα σου αρχίζει να καθαρίζει ομικρόν με τόνο, τι το συνειδητό σου μυαλό εξακολουθεί να είναι προσκολλημένο. Αλλά η αλλαγή δεν είναι μόνο φυσική. Η βαθύτερη μεταμόρφωση είναι η συναισθηματική αποσυμφόρηση. Μπορεί να νιώθεις ότι έχεις τελειώσει με φιλίες που σε εξαντλούν, να μην ενδιαφέρεσαι για παλιές συνήθειες στις οποίες κάποτε βασιζόσουν, να βαριέσαι τους κύκλους που σε κρατούσαν κολλημένο, να αποστασιοποιείσαι από το δράμα και το συναισθηματικό χάος, να μην ενδιαφέρεσαι καθόλου για οτιδήποτε έχει χαμηλή δόνηση. Αυτή είναι η νέα σελήνη που καθαρίζει το ενεργειακό σου πεδίο. Υδροχόε, το σύμπαν σου λέει ουσιαστικά ότι δεν μπορείς να περάσεις στο επόμενο κεφάλαιο κουβαλώντας το συναισθηματικό βάρος του προηγούμενου. Τα ενστικτά σου οξύνουν. Η συνειδητότητά σου αυξάνεται. Το πνεύμα σου σε ανακατευθύνει. Τα όρια σου ενισχύονται. Αφήνεις πίσω οτιδήποτε θα μπορούσε να επιβραδύνει την αναβάθμιση του πεπρωμένου σου. Και εδώ είναι το σημείο που πολλοί άνθρωποι δεν συνειδητοποιούν. Όταν νιώθεις τη ξαφνική ανάγκη να καθαρίσεις, να αναδιοργανώσεις ή να αλλάξεις το περιβάλλον σου, δεν είναι επειδή ένιωσες κίνητρο. Είναι επειδή η ψυχή σου δημιουργεί χώρο για μια σημαντική αλλαγή. Αυτή είναι θεϊκή προετοιμασία, όχι λογική. Αυτό το ένστικτο να επαναφέρει στο περιβάλλον σου είναι ένα σημάδι ότι η ενέργειά σου μεταβάλλεται πιο γρήγορα από μικρόν με τόνο, τι μπορεί να ακολουθήσει η φυσική σου πραγματικότητα. Καθαρίζοντας τον χώρο σου, ευθυγραμμίζεις τον εξωτερικό σου κόσμο με την εσωτερική μεταμόρφωση που ήδη συμβαίνει. Έτσι, αν τον τελευταίο καιρό βρείτε τον εαυτό σας να τρίβετε, να τακτοποιείτε, να διαγράφετε ή να αναδιατάσσετε τα πάντα, υδροχόε, μην το αμφισβητείτε. Αυτή είναι η δεύτερη ισχυρή επιβεβαίωση ότι η αναβάθμιση του πεπρωμένου σας από τη νέα σελήνη απέχει μόνο λίγες ώρες. Υδροχόε, το τρίτο σημάδι της αναβάθμισης του πεπρωμένου σας από τη νέα σελήνη στις 20 Δεκεμβρίου είναι ένα που πολλοί άνθρωποι αγνοούν, αλλά πνευματικά είναι ένα από τα ισχυρότερα σημάδια. Οι συνήθειες ύπνου σας αλλάζουν με τρόπους που δεν μπορείτε να εξηγήσετε. Μπορεί να κοιμάσαι πάρα πολύ ή σχεδόν καθόλου. Μπορεί να νιώθεις νευρικός τη νύχτα, αλλά εξαντλημένος κατά τη διάρκεια της ημέρας. Μπορεί να ξυπνάς επανειλημμένα σε ιερές ώρες. Αυτές οι αλλαγές δεν είναι τυχαίες. Είναι ενεργειακές. Μπορεί να παρατηρήσεις, να ξυπνάς συνεχώς μεταξύ 2 ακριβώς π.μ. και 5 ακριβώς π.μ. τα όνειρα να γίνονται ζωντανά, συμβολικά ή παράξενα προφητικά. Να νιώθεις έντονη κούραση ανεξάρτητα από το πόσο πολύ ξεκουράζεσαι. Ξαφνικές εκρήξεις διάβγειας ενώ προσπαθείτε να κοιμηθείτε. Μια αίσθηση γαλήνης ηρεμίας πριν αποκοιμηθείτε. Νύχτες που δεν μπορείτε να κοιμηθείτε επειδή το μυαλό σας είναι απασχολημένο. Υδροχόε, η νέα σελήνη λεπταίνει το πέπλο μεταξύ του φυσικού και του πνευματικού κόσμου. Κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου, η ψυχή σας γίνεται πιο ενεργή από το σώμα σας. Δεν κοιμάστε απλά, αλλά λαμβάνετε. Το υποσυνείδητό σου γίνεται η πύλη όπου κατεβάσεις, μηνύματα, οράματα και διαισθητικές ιδέες διαφεύγουν μέσα από τα όνειρά σου και μπορεί να αποκαλυφθούν. Λίγες ματιές σε μελλοντικές χρονικές γραμμές, συμβολικές προειδοποιήσεις ή επιβεβαιώσεις, άνθρωποι που φεύγουν από τη ζωή σου, άνθρωποι που πρόκειται να μπουν, μηνύματα από πνευματικούς οδηγούς, εικόνες που συνδέονται με τη μεταμόρφωσή σου. Τα όνειρα κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου έχουν νόημα. Ακόμα και αυτά που φαίνονται παράξενοι σουρεαλιστικά αντανακλούν μια εσωτερική αλλαγή. Αλλά δεν σταματάει στα όνειρα. Το σώμα σας προσαρμόζεται επίσης στην ενεργειακή αναβάθμιση που έρχεται με τη νέα σελήνη. Μπορεί να νιώσετε ξαφνική ζέστη να ανεβαίνει στο σώμα σας, πίεση στο μέτωπο ή στο τσάκρα της κορώνας, μυρμήγκιασμα στα χέρια ή τα πόδια, μια παράξενη βαρύτητα όταν προσπαθείτε να κοιμηθείτε. Απροσδόκητη ρίγη ή αλλαγές θερμοκρασίας. Αυξημένη διαίσθηση ειδικά τη νύχτα. Αυτό συμβαίνει επειδή η νύχτα γίνεται το πιο καθαρό κανάλι.
Όταν ο κόσμος ησυχάζει, το πνεύμα σας γίνεται πιο δυναμικό. Μπορεί να ξαπλώνετε ξύπνοι και να σκέφτεστε. Γιατί νιώθεις ότι κάτι συμβαίνει, επειδή κάτι συμβαίνει. Το πνεύμα σου είναι ξύπνιο ενώ το φυσικό σου σώμα προσπαθεί να ξεκουραστεί. Απορροφά νέες συχνότητες, απελευθερώνει παλιά ενέργεια και προετοιμάζεται για την αλλαγή που απέχει μόνο λίγες ώρες. Ο υδροχόος είναι ένα από τα πιο πνευματικά ευαίσθητα ζώδια που συνδέεται με ανώτερα βασίλεια, διαίσθηση και κοσμική νοημοσύνη. Έτσι, όταν πλησιάζει μια αναβάθμιση του πεπρωμένου, ο ύπνος σου γίνεται ο χώρος όπου η ψυχή σου σε προετοιμάζει. Αν είσαι ανήσυχος, έχεις έντονα όνειρα, ξυπνάς σε συγκεκριμένες ώρες ή νιώθεις ότι οι νύχτες σου είναι παράξενα σημαντικές, αυτό δεν είναι αϊπνία. Είναι μοίηση. Η νέα σελήνη ενεργοποιεί τα ψυχικά σου χαρίσματα, οξύνει τις διαισθητικές σου αισθήσεις και ευθυγραμμίζει τον εσωτερικό σου ρυθμό με το θεϊκό χρονοδιάγραμμα. Οι αλλαγές στους ρυθμούς ύπνου σου δεν είναι πρόβλημα. Είναι επιβεβαίωση. Αυτό είναι το τρίτο αναμφισβήτητο σημάδι ότι μια τεράστια αναβάθμιση του πεπρωμένου σας ξεδιπλώνεται και η ψυχή σας προετοιμάζεται για αυτό που έρχεται. Υδροχόε, το τέταρτο σημάδι της αλλαγής του πεπρωμένου σας με τη νέα σελήνη στις 20 Δεκεμβρίου είναι ένα από τα πιο δραματικά και ένα από τα πιο σημαντικά από πνευματική άποψη. Ένας κύκλος που τραβούσε για μήνες τελειώνει ξαφνικά. Σταματά. Καταραίει. Διαλύεται σχεδόν μέσα σε μια νύχτα και δεν μπορείτε να εξηγήσετε γιατί αισθάνεστε ότι είναι τόσο οριστικό. Αυτό το τέλος μπορεί να εμφανιστεί με πολλές μορφές, όπως μια δυναμική σχέση που προσπαθούσες να διορθώσεις, μια φιλία που πάντα σου στέρευε την ενέργεια, μια δουλειά, μια δέσμευση ή ένα οικονομικό μοτίβο που δεν ταιριάζει πλέον. Μια πεποίθηση που κουβαλούσες από την παιδική σου ηλικία. Ένας επαναλαμβανόμενος συναισθηματικός κύκλος που δεν μπορούσες να σπάσεις. Η ενέργεια της νέας σελήνης δεν απομακρύνει απαλά τους παλιούς κύκλους. Κόβει απότομα τους δεσμούς. Κάτι που συνήθως ενοχλούσε ξαφνικά δεν έχει καμία επίδραση. Κάτι που σας εξάντλησε στο παρελθόν τώρα σας φαίνεται άσχετο. Κάποιος που κυνηγούσατε στο παρελθόν δεν έχει πλέον συναισθηματική δύναμη. Αυτό δεν είναι συναισθηματική μούδιασμα. Αυτό δεν είναι παραίτηση. Αυτό δεν είναι ψυχρότητα ή αποστασιοποίηση. Αυτό είναι αποστασιοποίηση της ψυχής. Το βαθύτερο και πιο μεταμορφωτικό επίπεδο απελευθέρωσης. Η ενέργειά σας δεν είναι πλέον ριζωμένη σε παλιές χρονικές γραμμές. Υδροχόε, το σύμπαν σας μεταφέρει σε ένα υψηλότερο κεφάλαιο τόσο γρήγορα που το παρελθόν απλά δεν μπορεί να σας ακολουθήσει. Μπαίνει σε μια περίοδο ανύψωσης της ταυτότητας, αφύπνισης του σκοπού και εσωτερικής ευθυγράμμισης. Και για σένα, τα τελειώματα πρέπει να είναι γρήγορα, καθαρά και αναμφισβήτητα. Γι' αυτό μπορεί να βρεις τον εαυτό σου να σκέφτεται: τελείωσα. Αυτό δεν έχει πια σημασία. Δεν είμαι καθόλου ο ίδιος άνθρωπος. Δεν έχω την ενέργεια γι' αυτό. Δεν μπορώ να πάω πίσω, ακόμα κι αν προσπαθήσω. Το πνεύμα μου έχει ήδη προχωρήσει. Αυτές οι σκέψεις δεν είναι τυχαίες. Είναι η πνευματική αλήθεια που αναδύεται. Παλιές εκδοχές του εαυτού σου εξαφανίζονται επειδή δεν μπορούν να εισέλθουν στην επόμενη χρονική γραμμή. Παλιές συναισθηματικές επαναλήψεις διαλύονται επειδή ήταν συνδεδεμένες με μια ξεπερασμένη ταυτότητα. Τα παλιά μοτίβα τελειώνουν επειδή η ενέργεια που τα συντηρούσε έχει διακοπεί. Υδροχόε, όταν η ψυχή σου αλλάζει χρονικές γραμμές, το παρελθόν χάνει την πρόσβαση σε σένα. Γι' αυτό το τέλος φαίνεται τόσο ξαφνικό. Γι' αυτό το αποσύνδεση φαίνεται τόσο πραγματική. Γι' αυτό το κλείσιμο φαίνεται τόσο ολοκληρωτικό. Ακόμα κι αν δεν συνέβη τίποτα σημαντικό, έχεις αποφυτίσει πνευματικά, ενεργειακά, συναισθηματικά. Αυτή είναι η στιγμή που μπορείς να κοιτάξεις μια κατάσταση που κάποτε σε κατανάλωνε και να συνειδητοποιήσεις: δεν νιώθω πια συνδεδεμένος με αυτό. Αυτό δεν είναι απώλεια, είναι απελευθέρωση. Αν κάτι στη ζωή σου τελείωσε πρόσφατα απότομα, απροσδόκητα ή χωρίς τη συνήθη συναισθηματική σου αντίδραση, κατάλαβε το αυτό καθαρά. Το σύμπαν καθαρίζει το μονοπάτι σου για τη μετατόπιση του πεπρωμένου της νέας σελήνης. Δεν χάνεις τίποτα. Προετοιμάζεσαι. Αυτή είναι η τέταρτη ισχυρή επιβεβαίωση ότι μια τεράστια αναβάθμιση του πεπρωμένου ξεδιπλώνεται. Και η παλιά χρονική γραμμή έχει κλείσει επίσημα. Υδροχόος. Αυτό το ζώδιο σε αγγίζει σε επίπεδο ψυχής, γιατί μιλάει για κάτι που προσπάθησες να αγνοήσεις, αλλά τώρα δεν μπορείς. Από το πουθενά, νιώθεις μια ισχυρή έλξη προς τον αληθινό σκοπό σου. Είναι σαν μια μαγνητική δύναμη μέσα σου να ενεργοποιήθηκε ξαφνικά. Μπορεί να παρατηρήσεις μια επιθυμία να δημιουργήσεις κάτι σημαντικό, μια ανάγκη να εκφραστείς με τρόπους που μέχρι τώρα καταστέλεις, μια ξαφνική κινητοποίηση μετά από εβδομάδες ή μήνες που ένιωθες κολλημένος, νέες επιχειρηματικές ιδέες που εμφανίζονται από το πουθενά, μια έλξη προς πνευματική ή διαισθητική εργασία, μια λαχτάρα να βοηθήσεις τους άλλους σε ένα βαθύτερο επίπεδο. Μια αίσθηση ότι η ζωή σου πρέπει να είναι κάτι περισσότερο από ρουτίνα. Αυτό δεν είναι σύμπτωση.
Δεν είναι τυχαία έμπνευση. Αυτό είναι ενεργοποίηση. Η νέα σελήνη της 20 Δεκεμβρίου αναφλέγει την ανώτερη κλίση σου. Την αποστολή της ψυχής με την οποία γεννήθηκες, αλλά στην οποία δεν έχεις ακόμη εισέλθει πλήρως. Υδροχόε, είσαι ο οραματιστής του ζωδιακού κύκλου, ο καινοτόμος, ο δημιουργός, ο καταστροφέας των παλαιών συστημάτων, αυτός που βλέπει δυνατότητες εκεί που οι άλλοι βλέπουν περιορισμούς. Ποτέ δεν προοριζόσουν να ζήσεις μια συνηθισμένη ζωή. Και κατά τη διάρκεια αυτής της νέας σελήνης, αυτή η αλήθεια αναδύεται στην επιφάνεια όπως ποτέ άλλοτε. Μπορεί να αρχίσεις να νιώθεις πιο εμπνευσμένος για το μέλλον, πιο αποφασισμένος να αναλάβεις δράση, πιο ευθυγραμμισμένος με τον αυθεντικό εαυτό σου, πιο συνδεδεμένος με μια ανώτερη χρονική γραμμή, πιο συνειδητοποιημένος για το τι πρέπει να κάνεις, πιο σίγουρος για τη φωνή και τις ιδέες σου. Είναι σαν η ψυχή σου να ψιθυρίζει πιο δυνατά από ποτέ. Ήρθε η ώρα. Μπες στο ρόλο που προορίζεσαι να παίξεις. Αυτή η έλξη προς το σκοπό μπορεί να σε κάνει να νιώθεις συναισθηματικός, ενθουσιασμένος, συγκλονισμένος ή ακόμα και εκφοβισμένος. Αλλά είναι επίσης βαθιά οικία, γιατί σε πνευματικό επίπεδο γνωρίζετε ήδη τι πρέπει να κάνετε. Απλά χρειαζόσασταν την ενεργητική όθηση. Μπορεί να νιώθετε ότι σας καθοδηγούν προς συγκεκριμένα άτομα. Πρέπει να ξεκινήσετε κάτι νέο. Είστε έτοιμοι να επεκτείνετε την επιρροή σας. Δεν μπορείτε να αγνοήσετε πια τα πνευματικά σας δώρα. Σας υποστηρίζουν αόρατες δυνάμεις και δεν το φαντάζεστε. Σας οθούν. Το σύμπαν σας τοποθετεί στη θέση σας. Οι πνευματικοί σου οδηγοί σε οθούν. Η διαίσθησή σου ενισχύεται. Το ανώτερο εαυτό σου σε καθοδηγεί. Όλες οι καθυστερήσεις, η σύγχυση και η στασιμότητα που ένιωσες πρόσφατα δεν ήταν αποτυχίες. Ήταν πνευματική προετοιμασία. Καθαρίζονταν, ευθυγραμμιζόσουν και επαναρρυθμιζόσουν, ώστε να μπορέσεις επιτέλους να περπατήσεις προς την κατεύθυνση που η ψυχή σου έδειχνε εδώ και χρόνια. Αυτή η ξαφνική εσωτερική όθηση προς το σκοπό δεν είναι μόνο ένα σημάδι πνευματικής αφύπνισης. Είναι ένα σημάδι ότι η χρονολογική σειρά του πεπρωμένου σου ενεργοποιείται. Υδροχόε, αν νιώθεις ότι σε καλεί κάτι βαθύτερο, σημαντικό ή που θα αλλάξει τη ζωή σου, μην το αγνοήσεις. Αυτή είναι η πέμπτη ισχυρή επιβεβαίωση ότι η αναβάθμιση του πεπρωμένου σου ξεδιπλώνεται και ο σκοπός της ψυχής σου αρχίζει να ξυπνά με τρόπους που δεν μπορείς να σταματήσεις και δεν μπορείς να αρνηθείς. Υδροχόε, το έκτο σημάδι ότι η αναβάθμιση του πεπρωμένου σου με τη νέα σελήνη στις 20 Δεκεμβρίου ξεδιπλώνεται είναι ένα από τα πιο αδιαμφισβήτητα, γιατί σε ακολουθεί όπου κι αν πας. Οι συγχρονικότητες αρχίζουν να σε χτυπούν ασταμάτητα. Νιώθεις σαν το σύμπαν να μιλάει ξαφνικά τη γλώσσα σου. Μπορεί να βλέπεις επανειλημμένα την ευθυγράμμιση ενδέκατος του 11, την αφύπνιση, το άνοιγμα μιας νέας χρονικής γραμμής. 2-22-22 αρμονία, θεϊκή ισορροπία, η στροφή προς το σκοπό σου. 4-44 προστασία, αγγελική καθοδήγηση, πνευματική υποστήριξη. 1212, εκδήλωση, επιτάχυνση, ένα υψηλότερο κάλεσμα, οι αριθμοί των γενεθλίων σας, ενεργοποίηση ταυτότητας, επαναλαμβανόμενες ημερομηνίες ή αρχικά. Ο αριθμός 20 συμβολίζει τη μετατόπιση της χρονικής γραμμής της νέας σελήνης. Αλλά δεν σταματάει εκεί. Μπορεί να ακούσετε φράσεις σε συνομιλίες που μοιάζουν με άμεσα μηνύματα προς τη ψυχή σας. Μπορεί να σκεφτείτε κάποιον δευτερόλεπτα πριν σας στείλει μήνυμα ή σας καλέσει. Μπορεί να νιώσετε ότι σας οδηγεί ένα βίντεο, ένα τραγούδι, μια πρόταση ή ένα σύμβολο που ανταποκρίνεται άμεσα στην κατάστασή σας. Αυτό που κάποτε φαινόταν σύμπτωση, τώρα φαίνεται σκόπιμο. Η διαίσθησή σας γίνεται πιο έντονη. Το πνεύμα σας νιώθει πιο καθοδηγούμενο. Η συνειδητότητά σας γίνεται πιο οξία. Η αίσθηση ότι κάτι μεγάλο έρχεται μεγαλώνει. Οι συγχρονικότητες εμφανίζονται όταν η δόνησή σας βυθίζεται σε μια νέα χρονική γραμμή. Είναι τα πνευματικά αποτυπώματα μιας σημαντικής μεταμόρφωσης. Αλλά εδώ είναι κάτι που οι περισσότεροι άνθρωποι δεν συνειδητοποιούν. Οι συγχρονικότητες δεν είναι απλά σημάδια. Είναι οδηγίες. Είναι το σύμπαν που σας κατευθύνει απαλά στο μονοπάτι που πρέπει να περπατήσετε. Εμφανίζονται όταν ευθυγραμμίζεστε με τον ανώτερο εαυτό σας, τη μελλοντική σας χρονική γραμμή και τον πνευματικό σας σκοπό. Κάθε επαναλαμβανόμενος αριθμός, κάθε διαισθητική όθηση, κάθε τέλεια χρονική συγκυρία, κάθε τυχαία συνάντηση, όλα σημαίνουν ότι κινείστε σωστά. Μην σταματήσετε. Μην αμφιβάλλετε. Συνεχίστε. Υδροχόε, επειδή το ζώδιό σας κυβερνάται από τον ουρανό, τον πλανήτη των ξαφνικών αποκαλύψεων, της αφύπνισης και της θεϊκής παρέμβασης, οι συγχρονικότητες σας επηρεάζουν περισσότερο από τα άλλα ζώδια. Όταν είστε κοντά σε μια σημαντική ανακάλυψη, μπορεί να διαπιστώσετε ότι κοιτάζετε το ρολόι ακριβώς στις ώρες των αγγελικών αριθμών. Ένα μήνυμα εμφανίζεται ακριβώς όταν χρειάζεστε καθοδήγηση. Ακούτε τυχαία συνομιλίες που αντικατοπτρίζουν τη σκέψη σας. Συναντάτε κάποιον που σας δίνει σαφήνεια χωρίς να το γνωρίζει.
Τα τραγούδια ή οι στίχοι μοιάζουν να έχουν γραφτεί για τη δική σου στιγμή. Άγνωστοι λένε κάτι που σε αγγίζει βαθιά. Έχεις επαναλαμβανόμενα όνειρα ή σύμβολα. Νιώθεις ένα έντονο αίσθημα déjà vu. Αυτές οι εμπειρίες δεν είναι τυχαίες. Είναι ευθυγραμμίσεις. Η συνείδησή σου ανυψώνεται. Το ενεργειακό σου πεδίο επεκτείνεται. Η διαίσθησή σου βυθίζεται με θεϊκό συγχρονισμό. Οι συγχρονικότητες αυξάνονται όταν μπαίνεις σε ένα νέο κεφάλαιο. Μια εκδήλωση είναι κοντά. Μια ενεργοποίηση σκοπού συμβαίνει. Μια αλλαγή πεπρωμένου είναι έτοιμη να ξεδιπλωθεί. Οι πνευματικοί οδηγοί προσπαθούν να επικοινωνήσουν μαζί σου. Είσαι έτοιμος να πάρεις μια σημαντική απόφαση. Είσαι σε διαδικασία ανακατεύθυνσης από κάτι προς κάτι. Υδροχόε, η νέα σελήνη ενισχύει την ενστικτώδη συχνότητά σου, κάνοντάς σε πιο δεκτικό στη θεϊκή επικοινωνία από ποτέ. Αν νιώθεις ότι το σύμπαν σου μιλάει, δεν το φαντάζεσαι. Σου μιλάει. Αυτή η συνεχής ροή συγχρονισμών είναι η έκτη ισχυρή επιβεβαίωση ότι η αναβάθμιση του πεπρωμένου σου έχει ήδη ξεκινήσει και ότι το σύμπαν καθοδηγεί κάθε σου βήμα στην πορεία που σου έχει προοριστεί. Δεν είσαι μόνος. Σε καθοδηγούν και τα σημάδια θα συνεχίσουν να έρχονται μέχρι να ολοκληρωθεί η αλλαγή. Υδροχόε, αυτό είναι το τελικό και πιο ισχυρό σημάδι ότι η αναβάθμιση του πεπρωμένου σου με τη νέα σελήνη της 20 Δεκεμβρίου είναι πολύ κοντά. Μια βαθιά, ανεξήγητη ειρήνη σε κατακλείζει πριν αλλάξει οτιδήποτε. Είναι το είδος της ειρήνης που δεν έχει λογική. Τίποτα στη φυσική σου ζωή δεν φαίνεται διαφορετικό. Τίποτα σημαντικό δεν έχει αλλάξει εξωτερικά. Δεν έχει εμφανιστεί ακόμη καμία σημαντική αλλαγή. Και όμως νιώθεις ήρεμος. Νιώθεις σταθερός. Νιώθεις γειωμένος. Νιώθεις ότι κάτι καλό έρχεται. Ακόμα και αν δεν μπορείς να το δεις ακόμη. Αυτή η ειρήνη δεν έρχεται μετά την ευλογία. Έρχεται πριν από αυτήν. Έτσι ξέρεις ότι είναι θεϊκή. Αυτή η νέα σελήνη φέρνει μια μορφή πνευματικής ηρεμίας που μπαίνει στη ζωή σου σαν μια παλή λάμψη μέσα στο χάος. Δεν προέρχεται από το μυαλό σου. Προέρχεται από τη ψυχή σου. Μπορεί να νιώσεις ήρεμος χωρίς προφανή λόγο. Αποστασιοποιημένος από τα δράματα που σε απασχολούσαν, αδιάφορος για την αρνητικότητα ή τα παλιά ερεθίσματα. Προστατευμένοι σαν να είστε τυλιγμένοι σε πνευματική ασφάλεια, καθοδηγούμενοι από κάτι αόρατο, ασφαλή στο πνεύμα σας, έτοιμοι χωρίς να γνωρίζετε λογικά το γιατί. Αυτή η ειρήνη δεν είναι τυχαία. Δεν είναι τυχαία. Δεν είναι η φαντασία σας. Είναι η ανακάλυψή σας που ανακοινώνεται. Όταν η αλλαγή της χρονικής γραμμής απέχει λίγες ώρες, η ψυχή σας μπαίνει πρώτη στο νέο κεφάλαιο. Το σώμα, τα συναισθήματα και το φυσικό περιβάλλον σας ακολουθούν δεύτερα. Αυτό το κενό μεταξύ της πνευματικής αναβάθμισης και της φυσικής εκδήλωσης δημιουργεί ένα πολύ συγκεκριμένο συναίσθημα. Μια θεϊκή ηρεμία πριν φτάσει η ευλογία. Υδροχόε, το σύμπαν σου στέλνει ένα μήνυμα. Έχει ήδη γίνει. Δεν χρειάζεται να παλέψεις πια. Αυτή η ειρήνη είναι η πνευματική επιβεβαίωση ότι όλα όσα προσευχώσουν, ελπίζεις, θεραπεύεις και προσπαθείς να πετύχεις ήδη σχηματίζονται, ήδη ευθυγραμμίζονται, ήδη γίνονται πραγματικότητα στον ενεργειακό κόσμο. Η ψυχή σου μπορεί να αισθανθεί την άφιξη πριν τα μάτια σου τη δουν. Γι' αυτό η ανησυχία σου φαίνεται πιο ήρεμη. Οι φόβοι σου φαίνονται λιγότερο πιστικοί. Η υπερβολική σου σκέψη επιβραδύνεται. Η καρδιά σου νιώθει πιο ελαφριά. Το μυαλό σου νιώθει πιο καθαρό. Η διαίσθησή σου νιώθει πιο δυνατή. Η ενέργειά σου νιώθει γειωμένη. Αυτή η ειρήνη δεν είναι κενό. Είναι ολοκλήρωση. Είναι το σύμπαν που σου λέει ότι ένας κύκλος έχει τελειώσει. Έχεις μάθει ένα μάθημα και ένας νέος δρόμος ανοίγεται μπροστά σου. Και εδώ είναι η βαθύτερη αλήθεια. Η ειρήνη είναι το τελικό σημάδι. Γιατί σημαίνει ότι ο αγώνας έχει τελειώσει. Όχι ο εξωτερικός αγώνας, αλλά ο εσωτερικός. Το πνεύμα σου έχει σταματήσει να αντιστέκεται. Η ενέργειά σου έχει σταματήσει να προσκολάται. Η ψυχή σου έχει αποδεχτεί αυτό που έρχεται. Η καρδιά σου έχει ευθυγραμμιστεί με το χρονοδιάγραμμα που προορίζεται για σένα. Όταν έρχεται αυτή η ειρήνη, είναι η ψυχή σου που σου λέει ότι έχεις ήδη περάσει το κατόφλι. Υδροχόε, αυτή είναι η πνευματική απόδειξη ότι η ανακάλυψη δεν είναι στον ορίζοντα. Είναι ήδη σε εξέλιξη. Ξεδιπλώνεται αυτή τη στιγμή. Έτσι, όταν σε περιβάλλει αυτή η ειρήνη, όταν νιώθεις ήρεμος χωρίς λόγο, όταν το πνεύμα σου νιώθει έτοιμο ακόμα και αν το μυαλό σου δεν είναι, θυμήσου αυτή την αλήθεια. Το θαύμα σου είναι ήδη καθοδόν. Αυτή είναι η 7η και πιο ισχυρή επιβεβαίωση ότι η αναβάθμιση του πεπρωμένου σου συμβαίνει και η νέα σελήνη σε οδηγεί στο επόμενο κεφάλαιο της ζωής σου. Υδροχόε, πάρε μια βαθιά ανάσα. Δεν βρήκες αυτό το βίντεο τυχαία.
Το πνεύμα σου σε οδήγησε εδώ επειδή η νέα σελήνη της 20 Δεκεμβρίου πρόκειται να αλλάξει τα πάντα. Την ενέργειά σου, τη σχέση σου, το σκοπό σου, το μονοπάτι σου, την εσωτερική σου δύναμη, το μέλλον σου. Μπαίνει σε ένα κεφάλαιο όπου η σαφήνεια αντικαθιστά τη σύγχυση. Η ευθυγράμμιση αντικαθιστά την αντίσταση, ο σκοπός αντικαθιστά την αβεβαιότητα, οι ευλογίες αντικαθιστούν τις καθυστερήσεις, τα θαύματα αντικαθιστούν την αναμονή. Δεν είσαι αυτός που ήσουν. Και αυτό είναι το θέμα. Η νέα σελήνη ξαναγράφει την ιστορία σου. Μια αναβάθμιση του πεπρωμένου σου απέχει λίγες ώρες. Αν αυτό το μήνυμα σε άγγιξε, άφησε ένα σχόλιο παρακάτω. Είμαι έτοιμος για την αλλαγή του πεπρωμένου μου με τη νέα σελήνη. Άσε το σύμπαν να ακούσει την ετοιμότητά σου, υδροχόε. Η μεταμόρφωσή σου ξεκινά τώρα. Η πορεία σου ανυψώνεται. Το πνεύμα σου ξυπνά και η ανατροπή που περίμενες επιτέλους φτάνει. Το πεπρωμένο σου σε καλεί. Απάντησέ του.